Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο της νόησης μεταξύ μας. Με τίτλο «Δεν χρειάζεται να τα έχεις όλα λύσει και να ξεκινήσεις ξανά». Και σήμερα θέλω να ξεκινήσουμε λίγο διαφορετικά. Όχι με μία θεωρία, όχι με έναν ορισμό, ούτε με το τι πρέπει να κάνουμε. Θέλω να ξεκινήσουμε όμως με μία ερώτηση. Πόσες φορές έχεις σκεφτεί ότι είναι αργά? Αργά για να αλλάξεις δουλειά, αργά για να σπουδάσεις, αργά για να φύγεις από μία σχέση που δεν σε χωράει πια. Αργά για να κάνεις κάτι που ήθελες πάντα. Ή ακόμα χειρότερα, πριν κάνεις το πρώτο βήμα, πρέπει να ξέρεις ακριβώς που θα σε οδηγήσει. Έχω την αίσθηση ότι μεγαλώνουμε έχοντας κάπου στο πίσω μέρος του μυαλού μας ένα περίεργο άγραφο χρονοδιάγραμμα. Μέχρι τότε πρέπει να έχεις σπουδάσει, μέχρι τότε πρέπει να έχεις βρει δουλειά, μετά σχέση, οικογένεια, σταθερότητα. Και κάπου εκεί υποτίθεται ότι φτάνεις σε ένα σημείο που λες «Ωραία, τα έφτιαξα όλα, τώρα ξέρω τι κάνω». Μόνο που δεν ξέρω κανέναν άνθρωπο που να λειτουργεί πραγματικά έτσι. Και μεταξύ μας, νομίζω ότι αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα ψέματα που έχουμε πιστέψει. Ότι κάποια στιγμή θα έρθει εκείνη η μαγική περίοδος της ζωής μας που όλα θα έχουν τακτοποιηθεί. Θα έχουμε λύσει τα οικονομικά μας, θα έχουμε λύσει τις σχέσεις μας, θα ξέρουμε ακριβώς τι θέλουμε να κάνουμε επαγγελματικά, θα έχουμε χρόνο και θα έχουμε και αυτοπεποίθηση. Και τότε θα ξεκινήσουμε. Μόνο που αυτή η στιγμή μπορεί να μην έρθει ποτέ. Γιατί η ζωή δεν σταματάει για να μας αφήσει να τακτοποιήσουμε τα πάντα. Πάντα κάτι θα συμβαίνει. Πάντα κάτι θα λείπει. Πάντα θα υπάρχει ένας λόγος να πεις όχι ακόμα. Και κάπου εδώ θέλω να ξεχωρίσω δύο πράγματα. Άλλο το δεν είμαι έτοιμος και άλλο το φοβάμαι. Γιατί πολλές φορές το μπερδεύουμε. Λέμε, ας πούμε, ότι περιμένουμε να είμαστε έτοιμοι, ενώ στην πραγματικότητα περιμένουμε να μην φοβούμαστε. Και αυτό είναι δύσκολο. Γιατί μπορεί να μην συμβεί ποτέ. Μπορεί να κάνεις το πρώτο βήμα φοβισμένος. Μπορείς να ξεκινήσεις χωρίς να ξέρεις αν θα πετύχει. Μπορεί να αλλάξεις κατεύθυνση και 6 μήνες αργότερα να πεις «Ξέρεις κάτι, δεν ήταν αυτό». Και λοιπόν, υπάρχει αυτή η παράξενη ιδέα ότι αν αλλάξεις γνώμη, απέτυχες. Δεν συμφωνώ καθόλου. Το να αλλάζεις κατεύθυνση επειδή έμαθες κάτι περισσότερο για τον εαυτό σου, δεν είναι αποτυχία. Είναι πληροφορία. Και ότι κάτι που ήταν σωστό για σένα στα 25, δεν σημαίνει ότι πρέπει να παραμένει σωστό στα 35 ή στα 45 ή στα 60. Και ίσως εδώ βρίσκεται ένα ακόμη πρόβλημα. Κοιτάζουμε γύρω μας και κάποιος ήδη έχει κάνει καριέρα, κάποιος αγόρασε σπίτι, κάποιος έκανε οικογένεια, κάποιος ξεκίνησε κάτι καινούριο και φαίνεται να του πηγαίνει καταπληκτικά και χωρίς να το καταλάβουμε παίρνουμε τη ζωή κάποιου άλλου και τη χρησιμοποιούμε ως χρονοδιάγραμμα για τη δικιά μας ζωή. Και ξαφνικά αργήσαμε. Μόνο που δεν υπάρχει ένας κοινός χρόνος για όλους. Και ξέρω ότι αυτό ακούγεται πάρα πολύ εύκολο όταν το λέμε. Στην πραγματική ζωή όμως δεν είναι. Γιατί υπάρχουν υποχρεώσεις, υπάρχουν παιδιά, υπάρχουν λογαριασμοί, υπάρχουν άνθρωποι που εξαρτώνται από μας, υπάρχουν επιλογές που έχουν πραγματικό κόστος. Οπότε όχι, δεν πρόκειται να σου πω παράτα τα όλα και ακολούθησε τα όνειρά σου. Αυτά είναι πάρα πολύ ωραία για λεζάντα στο Instagram. Η πραγματική ζωή όμως είναι λίγο πιο περίπλοκη. Αυτό που θα σου πω είναι κάτι πολύ πιο μικρό και ίσως πιο χρήσιμο. Δεν χρειάζεται σήμερα να αποφασίσεις πώς θα είναι ολόκληρη η υπόλοιπη ζωή σου. Χρειάζεται να αποφασίσεις ποιο είναι το επόμενο βήμα, όχι τα επόμενα 100. Το επόμενο. Αν θέλεις να σπουδάσεις, για παράδειγμα,
Ίσως σήμερα το βήμα είναι να ψάξεις για ένα πρόγραμμα. Αν θέλεις να αλλάξεις δουλειά, ίσως το βήμα είναι να ανοίξεις το βιογραφικό σου. Και αν μια σχέση σε προβληματίζει και δεν σε χωράει, ίσως να είναι εκείνη η στιγμή που πρέπει να κάνεις τη συζήτηση που αποφεύγεις. Μικρό. Ναι. Αλλά αυτό είναι το θέμα. Γιατί έχουμε μάθει να περιμένουμε τις τεράστιες αποφάσεις. Κι όμως, οι ζωές μας συνήθως αλλάζουν από πολλές μικρές αποφάσεις που κάποτε έμοιαζαν ασήμαντες. Για σκέψου το. Και θέλω πριν κλείσουμε να σου αφήσω μία ερώτηση. Όχι για να μου απαντήσεις εμένα, για εσένα. Αν για 5 λεπτά σταματούσες να σκέφτεσαι ότι είναι αργά, τι θα ήθελες να ξεκινήσεις? Και μετά ρώτα τον εαυτό σου και κάτι ακόμα. Ποιο είναι το μικρότερο πράγμα που μπορώ να κάνω γι' αυτό σήμερα? Αυτό. Όχι η τέλεια στιγμή. Όχι η βεβαιότητα ότι θα πετύχει. Το επόμενο βήμα. Γιατί δεν χρειάζεται να τα έχεις λύσει όλα για να ξεκινήσεις ξανά. Μερικές φορές χρειάζεται απλώς να αποφασίσεις ότι δεν θέλεις να μείνεις άλλο στο ίδιο σημείο. Είμαι η Τόνια και ακούσατε το νόησης μεταξύ μας. Εδώ δεν ψάχνουμε εύκολες απαντήσεις. Κάνουμε όμως αληθινές συζητήσεις για όλα εκείνα που μας απασχολούν λίγο περισσότερα από ό,τι παραδεχόμαστε. Και αν αυτή η κουβέντα σου άφησε κάτι, θα χαρώ να μείνεις μαζί μας. Θα μας βρεις στο Spotify, στο Substack και στα social της Νόησης. Μέχρι την επόμενη φορά, μην προσπαθήσεις να λύσεις τα επόμενα 100 βήματα. Βρες το επόμενο. Νόησης.